ονομάζομαι Νίκος Βακάκης και με τη βοήθεια του leader Σάμου ιδρύσαμε το καινούριο μας εινοποιείο, το καινούριο μας κτίριο ουσιαστικά, το οποίο ήταν απαραίτητο, ήταν ένα όνειρο ζωής για μας και ήταν απαραίτητο για την ανάπτυξη της επιχείρησής μας. Για το leader Σάμου έμαθα από την αναπτυξιακή, ενημερώθηκα όπως κάνει συνήθως η αναπτυξιακή, πάντα ενημερώνει για τα τρέχοντα προγράμματα. Ήθελα να συμμετάσχω, μάλλον να υποβάλω τα χαρτιά μου στο πρόγραμμα αυτό, γιατί και η οικονομική βοήθεια ήταν σημαντική. Επειδή είχα ξανασυμμετάσχει στο παρελθόν, ήξερα πολύ καλά ότι θα υπήρχε και η υποστήριξη από τα στελέχη του ΚΑΕΚΤ Σάμος και αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό για μένα και για τον κάθε επενδυτή να έχει συνεργάτες οι οποίοι, γιατί έτσι αισθανόμουν εγώ τους υπαλλήλους του ΚΑΕΚΤ, σαν συνεργάτες οι οποίοι να με οδηγούν να κάνω τα σωστά βήματα έτσι ώστε και η επένδυση να υλοποιηθεί και στο σωστό χρόνο και με τον σωστό τρόπο. Το βασικό όφελος ήταν ότι αυτή τη στιγμή έχω εινοποιείο. Γιατί κάθε καινούριος, μέσα από τις δυνατότητες τις οποίες είχαμε, προσπαθούσαμε να κάνουμε κάτι το καλύτερο, αλλά κάτω από πολύ δύσκολες συνθήκες. Μικροί χώροι, δεν είχαμε τις ανέσεις μας, δεν μπορούσαμε να κάνουμε αυτά τα οποία θα θέλαμε να κάνουμε. Τώρα, μέσω του εινοποιείου, το οποίο τελειώσαμε, σίγουρα μπορούμε να κάνουμε πολύ περισσότερα, πολύ σωστότερα και αυτό θα έχει άμεση συνέπεια και σε εμάς, σαν όφελος στην επιχείρηση, αλλά βέβαια και στην προβολή των προϊόντων μας, τα οποία κατ' επέκταση πέρα από το προσωπικό καθαρά κέρδος, είναι κέρδος και για την τοπική κοινωνία και για τη Σάμο, γιατί ένα καλό κρασί όταν κυκλοφορεί ταυτόχρονα προβάλλει και τον τόπο παραγωγής του.